Τι έχουμε? Πανσέλινο. Λοιπόν, και πού γίνεται? Στον Ταύρο και στο Σκορπιό. Ο ήλιος στον Ταύρο στις 12 Μαΐου και η Σελήνη στο Σκορπιό τι δημιουργεί? Ο Ταύρος έχει την διάθεση για σταθερότητα. Ο Σκορπιός έχει τη διάθεση για βαθιά συναισθηματικά ξεσπάσματα ή απόκρυφες καταστάσεις αναγκαστικά να βγουν στη φόρα, να βγουν έξω. Δηλαδή, ο ψυχισμός ταράζεται έντονα. Οπότε, αν είσαστε έντονα συναισθηματικά άτομα, αυτές τις μέρες σίγουρα θα σας επηρεάσει αυτή η Πανσέλινος. Έχουμε και κάτι άλλο, τον ουρανό από τον Ταύρο. Σε σύνοδο τώρα τη Δευτέρα το βράδυ και με τον ήλιο, αλλά και σε αντίθεση με τη Σελήνη από τον Σκορπιό. Τι σημαίνει όλο αυτό? Αυτά που έχουμε καλά κρυμμένα μυστικά μέσα μας θα βγουν στην επιφάνεια και από εκεί και πέρα δεν θα μπορούμε να ελέγξουμε τα συναισθήματά μας. Μπορεί να φέρει εκδίκηση, μπορεί να φέρει πιο παθιασμένους έρωτες, μπορεί να φέρει μια απελευθέρωση για να μπείτε σε μια άλλη διαδικασία. Αυτό βέβαια εξαρτάται το χάρτη του καθενός. Αριθμολογικά, επειδή ο μήνας Μάιος έχει αλλαγές, αυτές οι αλλαγές μπορεί να φέρουν τα καλύτερα για κάποιους αποτελέσματα ή και τα χειρότερα. Οπότε θα πρέπει να μου προσέξετε τι επιλογές θα κάνετε και θα πρέπει να δείτε αντικειμενικά, όχι τι σας συμφέρει, αλλά σε βάθος χρόνου που θα ωφεληθείτε, ειδικά σε αισθηματικό τομέα και οικονομικό. Γιατί ο Σκορπιός πιάνει και τα οικονομικά, όπως και ο Ταύρος πιάνει τα ακίνητα. Καλά, για τα ακίνητα και για σεισμούς και με Σελήνη στο Σκορπιό στο παγκόσμιο, τι θα συμβεί? Σίγουρα θα έχουμε έναν σοβαρά μεγάλο σεισμό, όχι στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα κάτι σεισμάει και τώρα όχι βέβαια αυτό που έγινε στην Κρήτη, γιατί δεν το θεωρώ φυσιολογικό γεωφυσικό φαινόμενο. Εντάξει, μιλάω για μεγάλους σεισμούς, μεγάλο σεισμό με πολλά θύματα. Εντάξει, αυτό έχει να κάνει με το παγκόσμιο. Πάλι στο παγκόσμιο έχει να κάνει με μια ρήξη, να το πω έτσι, με μια αποδιοργάνωση σε θέματα οικονομικά, τα οποία δεν θα μπορούν να βγάλουν άκρη. Λοιπόν, τώρα, ποιοι θα πρέπει να μου προσέχετε? Όσοι είσαστε γεννημένοι 9 με 12 Μαΐου, Νοεμβρίου, Φεβρουαρίου, Αυγούστου, και όσοι έχετε εκεί κοντά στην 26η-27η μοίρα, αυτά τα ζώδια, τα σταθερά, δηλαδή 27η, 26η του Λέοντα, του Ταύρου, του Υδροχόου και του Σκορπιού, εσείς θα πρέπει να μου προσέχετε στο χάρτη σας ανατροπές, οι οποίες για άλλους θα είναι καλές, εξαρτάται βέβαια τι ημερομηνία είναι ο καθένας. Λοιπόν, κάτι άλλο. Αυτή η Πανσέλινος σηματοδοτεί και νέα ξεκινήματα. Οπότε αν είσαστε σίγουροι για τις αποφάσεις που έχετε πάρει, δεν χρειάζεται να σκεφτείτε για το χάος που θα δημιουργηθεί, γιατί μέσα στο χάος μπορεί να βγάλετε άκρη ή είναι αυτό που λέει όπου σε πάει η ζωή. Έτσι κι αλλιώς η ζωή είναι απρόβλεπτη. Κάθε μέρα έχουμε γεγονότα. Αυτή η Πανσέλινος είναι σοβαρά έντονη σε προσωπικό συναισθηματικό επίπεδο. Και κάτι άλλο, όσοι κάνετε γνωριμίες τώρα αυτές τις μέρες με την Πανσέλινο, επειδή τα συναισθήματα θα είναι πολύ έντονα, μην είσαστε τόσο σίγουροι ότι θα βγάλει ένα καλό αποτέλεσμα. Εντάξει. Να έχετε ένα καλό υπόλοιπο, καλό Σαββατοκύριακο, και οι σοβαρά συναισθηματικοί άνθρωποι καλό είναι να προσπαθήσουν να κρατήσουν την ηρεμία τους. Καλό υπόλοιπο. Γεια σας.